Πελοπόννησος, Κώστα Ναβαρίνο, το συνέδριο το ετήσιο των Γερμανών ταξιδιωτικών πρακτόρων σε λίγο ξεκινάει. Έχουν έρθει οι Γερμανοί ταξιδιωτικοί πράκτορες και με έναν θαυμάσιο καιρό η Ελλάδα νομίζω γιορτάζει όχι μόνο τον 28 Οκτώβρη αλλά και τον τουρισμό της. Τι κάνει εδώ η POX και ποια είναι τα μηνύματα? Χρόνια πολλά σε όλους μας καταρχήν. Πράγματι, σε μια πολύ σημαντική μέρα για τη χώρα μας, εδώ στο Κώστα Ναβαρίνο, στην Πελοπόννησο, υπάρχει ένα πολύ σημαντικό συνέδριο. Από όλη την Γερμανία, οι πράκτορες ή ακόμη και στελέχη των τουριστικών γραφείων βρίσκονται εδώ για να συνδιαλλαγούν ουσιαστικά σε μια μετα-COVID εποχή. Βρισκόμαστε εδώ τόσο σαν ξενοδόχοι της χώρας, αλλά και ως Χαλκιδική με τη δεύτερη μου ιδιότητα, όπου συνεισφέρουμε και εμείς σε όλη αυτή την προβολή που γίνεται για τη γερμανική αγορά. Η γερμανική αγορά, η οποία θυμίζω 3,5 εκατομμύρια fix περίπου το 19, ενώ φέτος σχεδόν είναι στο 1,2 εκατομμύρια. Βλέπουμε μια πολύ καλή οργάνωση. Τις επόμενες ώρες και αντίστοιχα μέρες θα υπάρχει και, αν θέλετε, μια B2B συνάντηση με πολλούς από αυτούς, αλλά κυρίαρχα θα έλεγα ότι είναι μια σημαντική προσπάθεια που και ο ΕΟΤ στηρίζει και το Υπουργείο Τουρισμού και εμείς φυσικά σαν φορείς, για να μπορέσει η χώρα να ξεκινήσει εν ώψη του 22 τη λεγόμενη τουριστική διπλωματία. Γι' αυτό είμαστε εδώ και νομίζω ότι ήδη έχουμε ξεκινήσει πολύ καλά. Η Γερμανία γενικώς είναι μια πολύ σημαντική αγορά για την Ελλάδα και πέραν του γεγονότος ότι είναι η πρώτη αγορά, έτσι κι αλλιώς, είναι μια αγορά που παραδοσιακά στηρίζει τον ελληνικό τουρισμό και στα εύκολα και στα δύσκολα. Για το 22, ποιες είναι οι προεκτιμήσεις σας, οι προβλέψεις σας, τι λένε οι Γερμανοί πράκτορες, θα έρθουν οι Γερμανοί στην Ελλάδα? Είναι αλήθεια ότι η γερμανική αγορά, ιδιαίτερα από τον Αύγουστο και μετά, έχει κάνει πολύ καλά την εμφάνισή της σχεδόν σε όλους τους προορισμούς στη χώρα. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Οκτώβριος πάει εξαιρετικά, κυρίως και από τις αφήξεις των Γερμανών και λίγο Νοέμβριο, ιδιαίτερα εδώ στο Κώστα Ναβαρίνο. Φαίνεται ότι από το Μάρτιο του 22, Απρίλιο του 22, παντού ανά τη χώρα όπου υπάρχει γερμανική αγορά, υπάρχει ένα πολύ θετικό κλίμα. Οι πτήσεις είναι σε ένα καλό δρόμο στον προγραμματισμό τους, στα βασικά αεροδρόμια τουλάχιστον της χώρας, και φαίνεται ότι θα έχουμε την ψήφο εμπιστοσύνη ήδη. Βέβαια, το επόμενο ραντεβού επί της ουσίας για την γερμανική αγορά θα είναι στο Βερολίνο τον Μάρτιο και από εκεί θα μπορούμε να έχουμε ασφαλή συμπεράσματα. Παρ' όλα αυτά, επειδή ο τουρισμός εμπειρίας, ο τουρισμός ο λεγόμενος εναλλακτικός για πολλές περιοχές, περνάει απόλυτα από τη γερμανική αγορά γιατί είναι εξοικειωμένη στους 6, στους 7, στους 8 μήνες, στο σχέδιο των 365 ημερών τουρισμός, νομίζω ότι είναι η εθνικότητα που πρέπει να επενδύσουμε ακόμη περισσότερο. Χτίζει αντοχές η ελληνική ξενοδοχεία. Η σεζόν δείχνει να κλείνει και περιμένουμε όλοι τα μαντάτα για το 22. Πράγματι χτίζουμε αντοχές. Τελειώνει ουσιαστικά τώρα η καλοκαιρινή περίοδος με ένα σχεδόν 60% όσον αφορά του τζίρους σε σχέση με το 2019, σε κάποιες των περιπτώσεων και περισσότερο. Ευχάριστη έκπληξη για τους περισσότερους επίσης από εμάς. Όμως δεν πάβει να πρέπει τα χρωστούμενα να τα επιστρέψουμε. Και κυρίως ξεκινάμε από το Γενάρη του 22 με μια σημαντική πρωτοβουλία της κυβέρνησης, η επιστρεπτέα να είναι ακόμη λιγότερο όσον αφορά την επιστροφή της. Από την άλλη όμως, το ζητούμενο των κεφάλαιων εγκυοδοσίας, όπου πρέπει να πληρώνουμε χωρίς να έχουμε την ίδια σπραξιμότητα, ιδιαίτερα για το 2021. Συνεπώς, εδώ είναι ένας ανοιχτός διάλογος που έχουμε να δούμε με τις τράπεζες, που είναι θέμα και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Έχουμε συμβάλει και έχουμε μιλήσει στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Όμως, ξεκάθαρα για μας από εδώ και πέρα, όταν ακούμε την ανάκαμψη και όταν ακούμε ότι οι αγορές βλέπουν πλήρη ανάκαμψη από τον Μάρτιο-Απρίλιο του 2022, έχουμε μια βαριά κληρονομιά από τα προηγούμενα χρόνια, η οποία αυτή τη στιγμή ακόμη δεν έχει ουσιαστικά βρει τις λύσεις της. Και ποια είναι η συναρμοδιότητες των Υπουργείων στο καθαρό επιχειρήν της ελληνικής ξενοδοχείας. Εδώ ζητάμε από τον κύριο Κικίλια και το είπαμε και στη γενική μας συνέλευση να γιατρέψει αυτές τις συναρμοδιότητες, αλλά εγώ θα πω σήμερα ότι δεν είναι μόνο συναρμοδιότητες, είναι και μια συνυπευθυνότητα όλων μας όταν θέλουμε να έχουμε ένα σημαντικό και ένα ηχηρό επιχειρήν του Έλληνα ξενοδόχου. Άρα συνυπεύθυνοι είμαστε όλοι για την επόμενη μέρα και αυτό είναι νομίζω που πρέπει να προτάξουμε από εδώ και στο εξής ως μια ουσιαστική πολιτική απέναντι στην ελληνική ξενοδοχεία. Εν ώψη όμως του 22 και του ανοίγματος ξανά των ξενοδοχείων, υπάρχουν και τα ξενοδοχεία της άλλης Ελλάδας, τα μικρά ξενοδοχεία, τα ξενοδοχεία των ορεινών προορισμών, αυτά που δύο χρονιές δεν έχουν δουλέψει και είναι αμφίβολα αν θα δουλέψουν φέτος, γιατί η επιδημιολογική κατάσταση της μισής χώρας δεν είναι καθόλου καλή, για να το πω πολύ έτσι ευγενικά και επιεικώς. Τι πρέπει να γίνει για αυτά τα ξενοδοχεία, κύριε Πρόεδρε? Πράγματι είναι έτσι. Θα έλεγα ότι εκεί στο Σεπτέμβριο αισιοδοξούσαμε ότι μπορούσαμε να έχουμε κάτι καλύτερο για αυτήν την άλλη Ελλάδα, για τον ορεινό όγκο, για τα ξενοδοχεία της επαρχίας, γενικότερα αυτά που κινούνται πιο πολύ με τον λεγόμενο εσωτερικό.
εσωτερικό τουρισμό. Βλέπουμε όμως τα επιδημιολογικά δεδομένα δεν φαίνεται να βοηθούν για το επόμενο διάστημα. Δεν είναι τυχαίο ότι τώρα για την 28 Οκτωβρίου δεν είχαμε τις πληρώτες που ζωσκεύονταν οι περισσότεροι και μεγάλο άγχος υπάρχει εν ώψη των γιορτών επί της ουσίας. Άρα εδώ είμαστε ήδη σε μια σκέψη να καταθέσουμε δύο σημαντικές προτάσεις για τα ξενοδοχεία αυτά, οι οποίες έχουν να κάνουν σχέση με την απώλεια τζίρου τόσο του 20 όσο και ολόκληρου του 21, όπως σωστά αναφέρατε. Στο επόμενο διάστημα θα είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε αυτά μαζί και με το ΣΕΤΕ, ούτως ώστε να δούμε πώς οι συνάδελφοι θα στηριχθούν. Μιλάμε περίπου για 1.500 επιχειρήσεις. Δεν είναι φυσικά το σύνολο της χώρας, όμως είναι ένα σημαντικό υποσύνολο το οποίο δίνει το στίγμα της λεγόμενης άλλης Ελλάδας. Και σε αυτό θα είμαστε παρόν. Υπάρχει μια αίσθηση στην αγορά ότι το Υπουργείο Τουρισμού είχε ρολάρει τους τελευταίους μήνες και ειδικά για το 2021 έκανε πολλές και σημαντικές ενέργειες και φαίνεται τώρα να υπάρχει ένα φρενάρισμα στο ρολάρισμα όλης αυτής της διαδικασίας για τον ελληνικό τουρισμό. Πιστεύετε ότι πράγματι υπάρχει κάτι τέτοιο και επειδή σε 2-3 μέρες έχουμε World Travel Market, ξεκινάει ουσιαστικά το 2022. Τι πρέπει να γίνει σε αυτήν την κατεύθυνση? Είναι αλήθεια ότι συνεργαστήκαμε πολύ καλά και με τον κύριο Θεοχάρη. Ανοίξαμε τη σεζόν στην ουσία όλοι οι φορείς και όλο αυτό το διάστημα ήταν εξαιρετική συνεργασία αυτή. Είναι λογικό στην πολιτική και μέσα από τους ανασχηματισμούς, αν θέλετε, πάντα των κυβερνήσεων, να έχουμε νέους ουσιαστικά συνεργάτες όπως είναι ο κύριος Κικίλιας και θα χρειάζεται λίγο χρόνο για να μπορέσει, αν θέλετε, όχι μόνο να προσαρμοστεί στο τι θέλουν οι επιχειρηματίες του χώρου, αλλά και σε όλη την πραγματικότητα, η οποία μέσα στον COVID είναι πιο σκληρή. Είμαστε σε μια καθημερινή επαφή, γι' αυτό και είπα πρωτήτερα ότι από εδώ και πέρα είμαστε συναρμόδιοι, συνυπεύθυνοι. Και συνυπεύθυνοι θα είμαστε όλοι και η πολιτική ηγεσία προφανώς για να λύσουμε προβλήματα που χρονίζουν, αλλά για να βάλουμε και το στίγμα του 2022. Εκτιμώ ότι αυτό μπορεί να γίνει πολύ πιο γρήγορα ίσως από το αναμενόμενο. Μένει όμως η καθημερινή αυτή επαφή να συνεχίζει να υπάρχει. Θεωρείτε ότι πρέπει να υπάρξουν στοχευμένα μέτρα για τα ξενοδοχεία? Γιατί μέχρι στιγμής υπήρξαν πολλά και σημαντικά μέτρα της κυβέρνησης πράγματι, αλλά ήταν οριζόντια. Είστε θειασότης της άποψης που λέει ότι πρέπει να υπάρξουν στοχευμένα μέτρα για τα ξενοδοχεία? Εδώ περιμένουμε το κεφάλαιο κίνησης που έγινε ακινησίας. Θα το πάρουμε τελικά ως τέλος Νοεμβρίου. Είναι μια σημαντική προσέγγιση αυτή, γιατί οι συνάδελφοι περίμεναν τα λεφτά. Όμως για κάποιες κυρίως γραφειοκρατικές και τεχνικές διαδικασίες έχουν εκταμευτεί μόνο τα 50 εκατομμύρια στα 200. Αυτό είναι σημαντικό ποσό. Από εκεί πέρα υπάρχουν ακόμη σημαντικά ζητήματα, όπως για παράδειγμα το θέμα των εσωτερικών πισινών όσον αφορά τη λειτουργία των κολυμβητικών δεξαμενών στα ξενοδοχεία, που δεν συμβαίνει. Επειδή δεν έχουμε κάδο όπως τα ιαματικά λουτρά και όμως δεν λειτουργούν. Άρα έχουμε αρκετά ζητήματα από εδώ και στο εξής. Θα έλεγα όμως ότι θα εξειδικευτούν μέτρα όντως, ιδιαίτερα για τα ξενοδοχεία της άλλης Ελλάδος, του ορεινού όγκου της επαρχίας. Επίσης πρέπει να σας πω ότι σε συνεννόηση με τον κύριο Σκράκα, του Υπουργού Περιβάλλοντος, αναμένουμε την προδημοσίευση και τον διάλογο μεταξύ μας που θα γίνει για το εξοικονομώ των επιχειρήσεων, όχι μόνο των ξενοδοχειακών, με στόχο από το Γενάρη του 2022 να ανοίξει και η πρόσκληση. Μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία, η οποία θα δώσει όθηση στην ελληνική ξενοδοχεία για τη λεγόμενη επόμενη μέρα, για τη λεγόμενο, αν θέλετε, την κλιματική αλλαγή η οποία υπάρχει και αυτό θα μας προδώσει σίγουρα μεγάλη υπεραξία. Ας κλείσουμε τα προβλήματα με το θέμα του ΕΦΚΑ, το οποίο βασανίζει σε εισαγωγικά πολλά ξενοδοχεία. Ναι, έχουμε κάνει πολλές παρεμβάσεις. Δυστυχώς εδώ υπάρχει μια, αν θέλετε, αναβλητικότητα. Δεν μπορώ να διανοηθώ να έχουμε, αν κάποιος δεν πληρώνει τη ρύθμισή του για λίγες μέρες, 15% ληστρικό επιτόκιο και 8% σε άλλη των περιπτώσεων. Εδώ φαίνεται ότι ο ΕΦΚΑ θα ξεκινήσει ίσως κάτι καλύτερο να κινείται από αρχές του 2022. Δυστυχώς το λέω για τους συναδέλφους. Πάντως σήμερα, αν κάποιος θέλει να πάρει μια ασφαλιστική ενημερότητα, πρέπει να περάσει από ένα σημαντικό κυκαιώνα μιας ρύθμισης 12 μηνών και μόνο, η οποία δεν φτάνει. Πάγιο αίτημα για όλες τις ρυθμίσεις του δημοσίου είναι όλα τα χρέη των επιχειρήσεων να ενταχθούν στις 36 και 72 δόσεις. Αυτό δεν έχει συμβεί και αυτό θα συνεχίζουμε να το πιέζουμε και να το προσπαθούμε. Παράλληλα, βλέπουμε ότι ακόμη δεν έχει μπει η τροπολογία από το πρόγραμμα Τουρισμός για Όλους, όπου δεν θα υπάρχει παρακράτηση για τα χρήματα τα οποία παίρνουν οι συνάδελφοι. Έχουμε ακόμη δρόμο, χτίζουμε αντοχές με κυρίαρχο στόχο η ελληνική ξενοδοχεία να παραμένει ζωντανή.